Η αγάπη μου για σένα, κοίτα, σταμάτησε εκεί. Χθες το βράδυ στις 10 παρά 10. Να δες, δεν έχει προχωρήσει ούτε ένα λεπτό. Και ειλικρινά στο λέω, προσπάθησα πολύ. Και μπαταρίες άλλαξα και τους δείκτες πείραξα. Τίποτα δεν δουλεύει πια. Σταμάτησε. Έγινες εντελώς καλά? Μια χαρά είμαι. Κοιμήθηκες σπίτι χθες, δεν σε είδα. Πάντα κοιμάμαι στο σπίτι. Εδώ πώς πάει? Πώς να πάει, βρε Μαρίζα μου. Προσπαθώ να βρω μια άκρη στο χάος που άφησε η Λάρα και όλο στο μηδέν ξαναγυρίζω. Και τι σκοπεύεις να κάνεις όταν ξεμπλέκεις?